Πάμε στο νότιο τομέα τη Β' Αθήνα. Πάμε να συναντήσουμε τον κύριο Σπύρο Μπαρμπαρέσο, είναι υποψήφιο με το κίνημα Αλλαγή. Καλό μεσημέρι, κύριε Μπαρμπαρέσο. Γεια σα, κύριε Παπαδόπουλο. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και εσά και τον κύριο Τάκη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Τώρα, να ρωτήσουμε κάτι, κύριε Μπαρμπαρέσο. Η πρόεδρό σα προχθέ μίλησε για ψήφο ανοχή προ τη Νέα Δημοκρατία σε περίπτωση που δεν έχει αυτοδυναμία. Συζητήθηκε πολύ αυτή η πρόσκληση και η πρόταση. Και χθε, ενώ λέτε ότι θα δώσετε ψήφο ανοχής, την ίδια ώρα η κυρία Γεννηματά λέει ότι διαφωνείτε με την κατάργηση του ασύλου, που ο κύριος Μητσοτάκης είπε σήμερα θα είναι το πρώτο νομοσχέδιο που θα φέρει. Άρα τι νόημα έχει μια ψήφο ανοχής, αφού δεν θα ψηφίζετε τα νομοσχέδια που θα φέρει η κυβέρνηση? Θα πέσει αμέσως. Όπως έχουμε δηλώσει και η κυρία Γεννηματά, έχουμε πει ότι πρώτα απ' όλα σε 7 Ιουλίου ο λαός θα κληθεί να αποδώσει ρόλους στα κόμματα. Mm-hmm. Το κίνημα αλλαγής με βάση τις αρχές, τις αξίες, τις παρακαταθήκες που έχει, τον προγραμματικό του λόγο και κυρίως το ποσοστό που θα του δώσει ο ελληνικός λαός, αλλά πάντα με αίσθημα ευθύνης, εθνικής ευθύνης, ώστε να έχει ομαλότητα και σταθερότητα η χώρα, θα αποφασίσουμε και θα πράξουμε το τι θα κάνουμε την επόμενη μέρα. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά το εννοούμε. Mm-hmm. Το εννοούμε. Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή, χωρίς τον προγραμματικό μας λόγο, να συνενέσουμε σε οτιδήποτε. Ξέρετε απλώς, αυτό, κύριε Μπαρμπαρέσο, ότι είναι σημαντικό για κάποιον ψηφοφόρο να σας ψηφίσει, γνωρίζοντας τι θα κάνετε. Άλλος να θέλει να είστε στην αντιπολίτευση, να λέει με τίποτα με τη δεξιά, και άλλος να προτάσει το κομμάτι της αστερότητας. Γι' αυτό έχει μια σημασία. Και φαντάζομαι όλοι ρωτάνε στο κίνημα αλλαγής κάνουν αυτή την ερώτηση. Βεβαίως, αλλά και η απάντηση του κινήματος είναι δεδομένη, ότι υπάρχει ένας προγραμματικός λόγος. Υπάρχουν κάποιες αρχές και αξίες. Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από τις γραμμές μας. Οπότε αυτά θα μπουν μέσα σε μια διαδικασία, εάν και εφόσον χρειαστεί να γίνει αυτό. Δηλαδή, ναι, αλλά αυτός ο προγραμματικός σας λόγος φαίνεται πως προσκρούει με τον προγραμματικό λόγο και τις διαθέσεις του Κυριάκου Μητσοτάκη. Διότι όταν ο ίδιος λέει ότι το πρώτο του νομοσχέδιο θα είναι η κατάργηση του ασύλου και εσείς λέτε ότι διαφωνείτε με αυτό, άρα δεν μπορεί να υπάρξει ανοχή. Ας δούμε πρώτα αν θα φτάσουμε να δώσουμε ψήφο ανοχής. Ναι, υποθετικά μιλάμε πρώτα, πάντα, προφανώς, γιατί δεν έχουν ανοίξει κάλπες. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι δεν θα φτάσουμε σε αυτά τα σημεία. Λέτε ότι θα έχει αυτοδυναμία η Νέα Δημοκρατία. Εγώ πιστεύω ότι δεν θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Απλώς έχουμε μπει σε μια διαδικασία προεκλογική, η οποία αντί να μιλάμε για τα πραγματικά προβλήματα και τα πραγματικά προγράμματα των κομμάτων, κάνουμε εικασίες και σενάρια. Για εσάς, κύριε Μπαρμπαρέσο, ο στόχος ποιος είναι του κοινάλ? Είναι η τρίτη θέση? Ο στόχος του κινήματος αλλαγής είναι να ισχυροποιηθεί, να μπορέσει να σφυριλατήσει ξανά τις σχέσεις του με την κοινωνία, να δημιουργήσει ένα καινούργιο κοινωνικό συμβόλαιο και πραγματικά να ισχυροποιηθεί από την ψήφο του ελληνικού λαού. Μάλιστα. Να αυξήσει τα ποσοστά του. Mm-hmm. Τώρα, αν θα είναι διψήφιο ή όχι, εντάξει, θα πάνε στην πορεία. Δεν μου λέτε να είναι διψήφιο. Την χθεσινή θέση του Γιώργου Παπανδρέου, ο οποίος αναρωτήθηκε γιατί να μην συγκυβερνήσει η Νέα Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ και να είμαστε κι εμείς μαζί. Πώς την βλέπετε? Νομίζω ότι βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη περίοδο όσον αφορά την Ελλάδα. Και αυτή τη στιγμή το μοναδικό πράγμα το οποίο μπορούμε στους Έλληνες πολίτες να πούμε είναι ότι χωρίς ενότητα και χωρίς ομοψυχία δεν θα πάμε πουθενά. Δεν θα μπορέσει κανένας πραγματικά να βγάλει από μόνος του την Ελλάδα και τον Έλληνα από την κρίση. Άρα λέτε ότι ένα σχήμα Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΚΙΝΑΛ δεν είναι ιδεατό, μάλλον δεν είναι ουτοπικό. Μπορεί να έχει και μια βάση πραγματική. Είναι ένα σενάριο και αυτό με βάση πάντα το τι θα επακολουθήσει την επομένη των εκλογών. Με βάση το τι θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Ο ελληνικός λαός είναι αυτός που θα κατευθύνει. Αυτό είπα και στην αρχή, ότι αυτός θα αποδώσει τους ρόλους. Δεν προσπαθούμε να ξεφύγουμε. Απλώς αυτή είναι η άποψη. Καλά, είναι σημαντικό προφανώς με βάση και τα αποτελέσματα. Ότι επειδή ακριβώς η εθνική ενότητα και η ομοψυχία, η οποία είναι απαραίτητη για να βγούμε μέσα από την κρίση, έχει πληγεί κυρίως από την τελευταία κυβέρνηση, από ενέργειες της τελευταίας κυβέρνησης. Οπότε μάλιστα, πρέπει να ξανασφυριλατήσουμε ορισμένα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Λοιπόν. Αλλά το πρόβλημα που είναι προεκλογικά, αυτό που πάλι επιμένω, είναι ότι δεν παίρνουμε στα πραγματικά προβλήματα να τα συζητήσουμε. Όπως ας πούμε τα προβλήματα της υγείας, πώς φτύνει το εθνικό σύστημα υγείας. Τι θα γίνει με τον νόμο Κατρούγκαλου, που εμείς λέμε ότι να καταργηθεί. Το ίδιο λέει και ο κ. Μητσοτάκης. Ναι, δεν έχει πει ότι θα τον καταργήσει, αλλά τέλος πάντων. Έχει πει 10 φορές ότι θα τον καταργήσει, όχι μία. Όχι. Λοιπόν,
εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, τι θα γίνει για παράδειγμα με τους επιχειρητές. Ναι, υπάρχουν θέματα σοβαρά, όντως, και ειδικά στον χώρο της υγείας που εσείς έχετε σχέση. Προτιμούμε δηλαδή να μιλάμε για το αν οι ταξιτζίδες έχουν δικαίωμα εργασίας μετά τη σύνταξη, που πολλές κατηγορίες εργαζομένων έχουν αυτό το δικαίωμα να εργάζονται μετά τη σύνταξη. Αλλά δεν ασχολούμαστε με τις αυξήσεις, παραδείγματος χάρη, στα διόδια της Αττικής Οδού. Σωστό. Το σχολιάζαμε τις προάλλες. Κανείς δεν μπήκε να διεκδικήσει είτε ο κύριος Τσίπρας να σταματήσει, είτε ο κύριος Μητσοτάκης να ενημερώσει ως επόμενος πρωθυπουργός, όπως δηλώνει. Λοιπόν, να σας ευχαριστώ πολύ. Ναι, και το τελευταίο που θα ήθελα να πω είναι ότι εδώ κολλάει και η φράση του Ανδρέα Πλεβέρδου ότι πριν φύγουν διεκπαιρέωσαν πολλές υποχρεώσεις και εξέπλυναν ό,τι μπορούσαν. Να είστε καλά, κύριε Μπαρμπαρέσο. Ο Σπύρος Μπαρμπαρέσος, υποψήφιος με το κίνημα αλλαγής στο νότιο τομέα.